Καλημέρα κύριε Τσάφο. Από την παρουσίαση που κάνατε πριν νωρίτερα στο Center Power Gas Forum, φαίνεται ότι στη μεγάλη εικόνα η Ελλάδα αναδείχνει μια ενθεκτικότητα απέναντι στις επιπτώσεις του πολέμου. Ποια βασικά σημεία ξεχωρίζετε που αποτυπώνουν και αποδεικνύουν αυτή ακριβώς την ανθεκτικότητα σήμερα? Αυτό που βλέπουμε ότι η χώρα μας έχει καταφέρει να μειώσει πάρα πολύ σημαντικά το εμπορικό της ισοζύγιο, το εμπορικό της έλλειμμα στον τομέα της ενέργειας, όπου είχαμε εμπορικά εισαγωγές περίπου 1,5% του ΑΕΠ, είναι τα χαμηλότερα νούμερα που έχουμε τα τελευταία 25 χρόνια. Στο κλάδο των πετρελοειδών έχουμε εξαγωγές από τα δηληστήριά μας. Στο φυσικό αέριο έχουμε υποδομές που καλύπτουν όχι μόνο τις δικές μας ανάγκες, αλλά εξάγουμε και σε όλη την περιοχή. Στον τομέα της ηλεκτρικής ενέργειας ήμασταν βαθιά εισαγωγικοί το 2019. Τώρα είμαστε όχι απλά εξαγωγικοί, αλλά έχουμε αναδειχθεί σε έναν από τους μεγαλύτερους εξαγωγείς ηλεκτρικού ρεύματος σε όλη την Ευρώπη, σε απόλυτους αριθμούς. Και αυτό φυσικά μας εξασφαλίζει και χαμηλότερες τιμές σε σχέση όχι μόνο με ένα εναλλακτικό σενάριο όπου εισάγουμε, αλλά και χαμηλότερες τιμές από πάρα πολλές άλλες χώρες της Ευρώπης. Στο πρώτο τρίμηνο του 2026, μάλιστα, είχαμε μία από τις χαμηλότερες τιμές σε όλο το ευρωπαϊκό σύστημα. Όλα αυτά θεωρούν ότι μας δίνουν σημαντικά αναχώματα έναντι στην κρίση. Ήδη έχουμε δει ότι η τιμή της χονδρικής δεν έχει ανέβει σημαντικά τις τελευταίες εβδομάδες ή τουλάχιστον δεν έχει ξεπεράσει τα επίπεδα στα οποία την είχαμε συνηθίσει και τους προηγούμενους μήνες. Αν και αυτό είναι φυσικά κάτι που παρακολουθούμε. Όλα αυτά τα στοιχεία δίνουν την αίσθηση, δίνουν μια εικόνα ενός κλάδου που είναι πολύ δυναμικός, που αναπτύσσεται σε ένα πάρα πολύ σημαντικό βαθμό. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν προβλήματα και ειδικά το θέμα της ακρίβειας είναι κάτι που μας ανησυχεί σε καθημερινή βάση και σκεφτόμαστε όλους τους τρόπους και επεξεργαζόμαστε όλους τους τρόπους με τους οποίους μπορούμε να μειώσουμε αυτό το βάρος για τον καταναλωτή. Αλλά στη μεγάλη εικόνα ο κλάδος ενέργειας είναι ένας πάρα πολύ δυναμικός κλάδος όπου τα στοιχεία δείχνουν ότι αυτή η χώρα κάνει κάτι σωστό.